ηλιακές εκλάμψεις και προσδοκία μαγνητικής καταιγίδας. Τι να περιμένουμε τις επόμενες μέρες? Τις τελευταίες μέρες, πιο συγκεκριμένα στις 27 και 28 Νοεμβρίου, σημειώθηκε μια σειρά από ισχυρές εκρήξεις στην επιφάνεια του ήλιου. Με φόντο αυτό το φαινόμενο σχηματίστηκε μια βαθιά στεφανιαία τρύπα, η οποία σαν ένα μαύρο μάτι έριξε το βλέμμα της απευθείας στη γη. Τώρα, οι δύνες του πλάσματος και της ακτινοβολίας που απελευθερώνονται από αυτή την τρύπα κατευθύνονται προς τον πλανήτη μας και σύμφωνα με τις προβλέψεις των επιστημόνων θα φτάσουν σε αυτόν μεταξύ 4 και 5 Δεκεμβρίου. Ο ήλιος φαίνεται να μπαίνει στην ενεργό του φάση. Αναμενόταν ότι η νύχτα από Πέμπτη προς Παρασκευή θα έφερνε μαζί της μια σφοδρή μαγνητική καταιγίδα όπως έδειξαν οι προκαταρκτικές προβλέψεις. Ιδιαίτερα ευαίσθητοι άνθρωποι προετοιμάστηκαν εκ των προτέρων για την πιθανότητα να σταθούν αδιαθεσία. Αλλά ήρθε το πρωί και η καταιγίδα δεν εμφανίστηκε. Αν και η μαγνητόσφαιρα διαταράχθηκε λίγο, ενημερώνοντάς μας για το επερχόμενο σοκ. Ο επικεφαλής του Διαστημικού Κέντρου Προβλέψεων Καιρού, Ισμερ Άρτεμ Άμπουνιν, σημειώνει ότι τώρα η ίσχυση του μαγνητικού πεδίου της Γης έχει ήδη φτάσει τα 16 νανοτέσλα, υποδηλώνοντας μια επερχόμενη πραγματική καταιγίδα που αναμένεται σύμφωνα με τον επιστήμονα περίπου στις 3. Σύμφωνα με την πρόβλεψη υπάρχει πιθανότητα 45% ο δείκτης μαγνητικής καταιγίδας να φτάσει το 8. Ο Άμπουνιν τονίζει ότι μια καταιγίδα μεγέθους 7 βαθμών είναι ήδη εγγυημένα καθοδόν. Το Σέλες, αν και λαμπερό, είναι απίθανο να φανεί στη Μόσχα. Η προκύπτουσα συννεφιά και η ώρα της μέρας δεν θα επιτρέψουν να δουν αυτό το εκπληκτικό φαινόμενο. Ωστόσο, οι κάτοικοι άλλων περιοχών, ειδικά στα ανατολικά της χώρας, μπορεί να είναι πιο τυχεροί από αυτή την άποψη. Σύμφωνα με επιστήμονες από το Διαστημικό Κέντρο Προβλέψεων Καιρού, Ισμύρα, η μαγνητική καταιγίδα θα είναι ενεργή όλη την ημέρα το Σάββατο 2 Δεκεμβρίου, αν και είναι δύσκολο να γίνουν ακριβείς προβλέψεις. Τώρα υπάρχει μια στεφανιαία τρύπα στον ήλιο που κοιτάζει απευθείας στη γη, σύμφωνα με τον Άμπουνιν. Αυτό προμηνύει ενδιαφέροντα και ίσως απροσδόκητα γεγονότα στο εγγύς μέλλον. Αν αισθανθήκατε άσχημα χθες το απόγευμα και απόψε, δεν υπάρχει τίποτα περίεργο σε αυτό. Μια ισχυρή μαγνητική καταιγίδα έπληξε τη γη την 1η Δεκεμβρίου και οι απόϊχοι της γίνονται σήμερα αισθητοί στις 2 Δεκεμβρίου. Το Δεκέμβριο του 2023 οι μαγνητικές δύνες αναμένεται να ενταθούν με ιδιαίτερα ισχυρό αντίκτυπο στις 5, 7 και 12 Δεκεμβρίου. Από τις 19 έως τις 22 Δεκεμβρίου η κατάσταση θα αλλάξει δραματικά και την περίοδο από 24 έως 28 Δεκεμβρίου θα σημειωθεί μαγνητική καταιγίδα. Η δύναμη των γεωεπιπτώσεων κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου θα είναι ίση με 5 μονάδες, δηλαδή με τον υψηλότερο δείκτη, όπως προβλέπουν διάφορες πηγές. Αυτή η καταιγίδα θα είναι τόσο σφοδρή που τα αποτελέσματά της θα γίνουν αισθητά ακόμη και από άτομα που κανονικά δεν επηρεάζονται από τις καιρικές αλλαγές. Άτομα που εξαρτώνται από τις καιρικές συνθήκες θα βιώσουν μαγνητική καταιγίδα, τις συνέπειες, λίγο πριν από την πρωτοχρονιά στις 30 με 31 Δεκεμβρίου. Αυτές τις μέρες μετεωρολογικοί παράγοντες θα έχουν σημαντικό αντίκτυπο στην κατάσταση και την ευημερία τους. Στις 2 Δεκεμβρίου υπάρχει, στις 2 Δεκεμβρίου σήμερα, ισχυρό κύμα γεωεπιπτώσεων συμβαίνει μετά την καταιγίδα της 1ης Δεκεμβρίου. Θα εξασθενήσει, αλλά θα εξακολουθήσουν να εκδηλώνονται ως επιθέσεις στο επίπεδο της μαγνητόσφαιρας με κόκκινους δείκτες. Από την αρχή της μέρας έως τις 6 το πρωί, η ισχύ των γεωεπιπτώσεων θα ανέλθει στους 4 βαθμούς, γεγονός που υποδηλώνει τη δύναμη της επερχόμενης γεωμαγνητικής καταιγίδας. Η εκτείναξη θεματικής μάζας που οδηγείται προς τη γη, κατευθύνεται, προήρθε από μια αξιοσημείωτη ηλιακή έκλαμψη που ανακαλύφθηκε στην κοιλίδα AR 3500 στις 28 Νοεμβρίου. Η πηγή ήταν στην ηλιακή περιοχή στην κοιλίδα AR 3500
που αποτελεί μια καλή θέση για κλάμψεις κατευθυνόμενες προς τη γη. Φαίνεται σαν στις εικόνες, φαίνεται σαν ένα κύμα πλάσματος να φεύγει ήδη από το σημείο της έκρηξης. Κατευθυνόμενη προς τη γη CME Coronal Mass Ejection. Ένα ασύμετρο φωτοστέφανο CME είναι πλέον ορατό στις τελευταίες εικόνες κορονογράφου από τη Λάσκο C2. Είναι αποτέλεσμα άμεσο του X-Flare που δημιουργήθηκε από την κοιλίδα AR με την περιοχή την ηλιακή AR3500. Η μεγαλύτερη από τις εκτοξεύσεις που σημειώθηκαν στις 28 Νοεμβρίου απορρόφησε μερικές από τις προηγούμενες μικρότερες και σχημάτισε μία στεματική έκρηξη στεματικής μάζας CME ικανή να προκαλέσει ισχυρές γεωμαγνητικές καταιγίδες G3 μεσαίας μεσαίου γεωγραφικού πλάτους. Η Sunspot AR3500 εξεράγει στις 28 Νοεμβρίου και προκάλεσε ηλιακή έκλαψη κλάσης F9,8, δηλαδή μόνο λίγο κάτω από την κατηγορία X. Ερευνητές στο κέντρο αριστείας στην Διαστημική Επιστήμη της Ινδίας, SESI, έκαναν μία πρωτοποριακή ανακάλυψη που θα μπορούσε να αλλάξει την ικανότητά μας να προβλέψουμε την ηλιακή δραστηριότητα. Μελετώντας το μαγνητικό πεδίο του ήλιου και τον κύκλο των ηλιακών κυλίδων, μια ομάδα ερευνητών ανακάλυψε μια νέα σχέση που ανοίγει ευκαιρίες για πιο ακριβείς προβλέψεις. Ο ήλιος, το πλησιέστερο αστέρι μας, είναι μια τεράστια σφαίρα θερμού ιονισμένου αερίου γνωστή ως πλάσμα. Μέσα σε αυτό το πλάσμα τεράστια ρεύματα και ρεύματα μεταφοράς αλληλεπιδρούν για να σχηματίσουν μαγνητικά πεδία. Αυτά τα μαγνητικά πεδία εμφανίζονται ως ηλιακές κοιλίδες, σκοτεινές περιοχές δηλαδή στην επιφάνεια του ήλιου, συγκρίσιμες σε μέγεθος με τη γη. Οι ηλιακές κοιλίδες είναι κέντρα ισχυρού μαγνητισμού, περίπου 10.000 φορές ισχυρότερα από το μαγνητικό πεδίο της γης. Κατά καιρούς τα μαγνητικά πεδία των ηλιακών κοιλίδων υφίστανται σοβαρές διαταραχές που οδηγούν σε ηλιακές μαγνητικές καταιγίδες όπως εκλάμψεις και εκτινάξεις μάζας, στεματικής μάζας. Αυτές οι καταιγίδες εκπέμπουν ακτινοβολία υψηλής ενέργειας και εκτοξεύουν τεράστιες ποσότητες μαγνητισμένου πλάσματος στο διάστημα, θέτοντας απειλή για τους δορυφόρους, τα δίκτυα ηλεκτρικής ενέργειας και τα δίκτυα επικοινωνιών στη γη. Η ακριβής πρόβλεψη των ηλιακών καταιγίδων ήταν πάντα μία πρόκληση. Οι παρατηρήσεις των ηλιακών κοιλίδων που χρονολογούνται από τις αρχές του 1600 έχουν αποκαλύψει ένα κυκλικό μοτίβο. Περίπου μια φορά κάθε 11 χρόνια, ο αριθμός των ηλιακών κοιλίδων και η ένταση της ηλιακής δραστηριότητας κορυφώνονται, προκαλώντας αυξημένες διαστημικές καιρικές διαταραχές. Ωστόσο, η πρόβλεψη αυτών των κορυφώσεων έχει αποδειχθεί δύσκολη. Ο ηλιακός κύκλος οδηγείται από ένα δυναμό που οδηγείται από ροές πλάσματος μέσα στον ήλιο. Αυτός ο μηχανισμός περιλαμβάνει δύο βασικά στοιχεία του μαγνητικού πεδίου, τις ηλιακές κοιλίδες και το διπολικό πεδίο μεγάλης κλίμακας του ήλιου, παρόμοιο με το μαγνητικό πεδίο της γης. Κάθε 11 χρόνια το δίπολο πεδίο αλλάζει επίσης πόλους. Βασιζόμενοι στην ανακάλυψη του Ελβετού αστρονόμου Max Waldmeyer το 1935, γνωστή ως φαινόμενο Waldmeyer, οι ερευνητές από το Πανεπιστήμιο της Καλκούτα έκαναν μία επιπλέον ανακάλυψη. Βρήκαν ότι ο ρυθμός με τον οποίο μειώνεται το δίπολο μαγνητικό πεδίο του ήλιου συσχετίζεται με το ρυθμό με τον οποίο αυξάνεται ο τρέχον κύκλος της ηλιακής κοιλίδας. Χρησιμοποιώντας δεδομένα που συλλέχθηκαν από ηλιακά παρατηρητήρια που λειτουργούσαν εδώ και δεκαετίες, η ομάδα συνέδεσε τα δύο κύρια στοιχεία του μαγνητικού πεδίου του ήλιου και παρήχε περαιτέρω υποστήριξη για το ρόλο των ηλιακών κοιλίδων στη διαδικασία ηλιακού δυναμού. Αυτή η νέα ανακάλυψη έχει σημαντικές επιπτώσεις στην πρόβλεψη των κορυφών των ηλιακών κύκλων, παρακολουθώντας το ρυθμό με τον οποίο μειώνεται το διπολικό μαγνητικό πεδίο του ήλιου μαζί με τις παρατηρήσεις των ηλιακών κυλίδων. Οι επιστήμονες μπορούν τώρα να προβλέψουν την κορυφή του τρέχοντος κύκλου. Με βάση λοιπόν την ανάλυση τους, η ομάδα του SER της Καλκούτας
προτείνει ότι η αιχμή του ηλιακού κύκλου 25 είναι πιθανό να συμβεί στις αρχές του 2024, με το εύρος αβεβαιότητας να εκτείνεται έως το Σεπτέμβριο του 2024. Αυτή η ανακάλυψη ανοίγει νέες ευκαιρίες για την ακριβέστερη πρόβλεψη της ηλιακής δραστηριότητας και των διαστημικών καιρικών διαταραχών. Η κατανόηση της μαγνητικής δυναμικής του ήλιου είναι κρίσιμη, όχι μόνο για την πρόβλεψη του διαστημικού καιρού, αλλά και για την προστασία της τεχνολογικής υποδομής της Γης. Η ισχυρή μαγνητική καταιγίδα που κάλυψε σήμερα τη Γη δεν είναι το τέλος. Μια γιγάντια στεφανιά τρύπα άνοιξε στον ήλιο. Κατευθύνεται ακριβώς προς τη Γη και σύμφωνα με τις προβλέψεις, η ροή του ηλιακού ανέμου που ρέει προς αυτή θα φτάσει στον πλανήτη μας έως τις 4 με 5 Δεκεμβρίου. Και αυτό σημαίνει νέες γεωμαγνητικές καταιγίδες. Στις 1 Δεκεμβρίου, όπως είχε προβλεφθεί, το Cannibal ECM, η στεματική έκρηξη, χτύπησε το μαγνητικό πεδίο της Γης προκαλώντας ισχυρή γεωμαγνητική καταιγίδα κλάσης G3 με σέλες και στα δύο ημισφαίρια. Σέλες παρατηρήθηκαν σχεδόν σε όλο τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένης της Ρωσίας, της Νέας Ζηλανδίας και στο βόρειο ημισφαίριο των σέλες κατέβηκαν νότια έως την Αριζόνα και την Καλιφόρνια των ΗΠΑ. Στη Ρωσική Ομοσπονδία λάμψεις του σέλας παρατηρήθηκαν στη Γιακούτια, Πριμόρια, Τρανσβακάλια, την περιοχή Σκούρτσκ, Μπαρνάουλ, Βορονές και άλλες περιοχές της χώρας.